Το έργο έτσι, εσείς τι ρόλο παίζετε? Ποιον θέλετε να δείτε? Εγώ θέλω να μιλήσω τώρα ή η κυρία? Εμείς θέλουμε να ευχαριστήσουμε όσους τους συντελεστές αυτής της παράστασης. Όσους θα έρθουν να μας δουν. Και όσους θα έρθουν να μας δουν που έχουν έρθει. Ακόμα και όσους δεν θα έρθουν. Εμείς ευχαριστούμε και αυτούς που δεν θα έρθουν να μας δουν. Και θα κάτσουν σπίτι τους, στην άνεση, στην τηλεόραση. Θα κάνουν τη μετάφραση και θα κάτσουν σπίτι τους. Μα δεν θα σας δουν άμα... Και όταν θα το ξεσκονίσουν λοιπόν κάποια χρόνια αργότερα, θα πούνε κοίτα τι χάσαμε. Απ' την Ασία, απ' τον ΟΤΕ, καλά είναι. Πηγαίνετε λίγο πιο πίσω σας παρακαλώ στο φως. Γιατί θα με φωτογραφίσεις? Σας παρακαλώ. Μελετάς καθόλου? Άμα δεν μελετήσω εγώ το βράδυ στο κρεβάτι, μπορεί να μείνω και μισή ώρα ξάγρυπνο. Διαβάζεις λογοτεχνικά βιβλία? Και ξένα? Το περισσότερο. Αλλά από και πού αγοράζω γενικά. Πλούσιος και υγιής, παρά φτωχός και άρρωστος να πούμε. Θανάσης. Θανάσης. Ρε παιδιά, ποιος έχει πάρει το σακάκι μου, θέλω να βγω στη σκηνή γαμώτη? Θανάση,